Μια φορά και έναν καιρό, στις άκρες των βράχων και στις κορυφές των βουνών, υπήρχαν άνθρωποι που τους έλεγαν βιγλάτορες. Άνθρωποι που περνούσαν τη ζωή τους στις πολεμίστρες μιας βίγλας, σαρώνοντας με το βλέμμα τους τον ορίζοντα από άκρη σε άκρη, περιμένοντας να διακρίνουν ένα πανί, έναν καπνό μακριά, ένα σημάδι που θα μπορούσε να σημάνει κίνδυνο. Οι βίγλες ήταν μικροί πέτρινοι πύργοι χτισμένοι σε κομβικά σημεία, άλλοτε στις κορυφές των βουνών και άλλοτε πάνω από τη θάλασσα. Το ύψος τους ήταν περίπου 12 μέτρα, με πολεμίστρες, καταχύστρες και ισχυρή βάση, τη λεγόμενη σκάρπα. Το εσωτερικό τους ήταν γεμάτο χώμα και πέτρες, μέχρι τα 2 τρίτα του ύψους. Στην κορυφή υπήρχε ένα θολωτό δωμάτιο για να ξεκουράζονται οι βιγλάτορες και να κρατούν στεγνά τα ξύλα. Η άνοδος γινόταν με ανεμόσκαλα και μόλις ανέβαιναν την τραβούσαν επάνω. Έτσι κανείς δεν μπορούσε να τους πλησιάσει. Σε κάθε βίγλα υπηρετούσαν 2 τουλάχιστον βιγλάτορες. Άνθρωποι δυνατοί, γνώστες της περιοχής και των μονοπατιών. Η βάρδιά τους διαρκούσε 15 ημέρες. 15 ημέρες μοναξιάς και αδιάκοπης παρατήρησης. Καμία βίγλα δεν ήταν μόνη. Κάθε μία έβλεπε μία άλλη ή κεντρικότερους πύργους και κάστρα. Και έτσι δημιουργήθηκε ένα μεγάλο δίκτυο επικοινωνίας που οι αρχαίοι Έλληνες ονόμαζαν φρικτορίες. Τη νύχτα τα μηνύματα μεταδίδονταν με φωτιά, την ημέρα με καπνό. Από πύργο σε πύργο το μήνυμα ταξίδευε γρήγορα μέχρι να φτάσει στον αυτοκράτορα. Τον 7ο αιώνα ο αυτοκράτορας Ηράκλειος οργάνωσε αυτό το δίκτυο σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά συστήματα επικοινωνίας της εποχής. Σε λιγότερο από 1 ώρα ένα μήνυμα μπορούσε να διανύσει εκατοντάδες χιλιόμετρα. Για τους Βυζαντινούς, οι βίγλες ήταν η ραχοκοκαλιά της άμυνάς τους. Ένα δίκτυο που συνεργαζόταν με κατασκόπους και αγγελιαφόρους. Μία ολόκληρη υπηρεσία πληροφοριών που προστάτευε τα σύνορα της αυτοκρατορίας. Στα νησιά, οι βίγλες είχαν και έναν ακόμη ρόλο. Να αποτρέπουν την ναυαγιέρεση, τη λαιλασία δηλαδή των πλοίων που ναυαγούσαν στις ακτές. Έτσι οι πέτρινοι πύργοι προστάτευαν όχι μόνο την αυτοκρατορία, αλλά και τους ανθρώπους της θάλασσας. Σήμερα πολλές από αυτές τις πέτρινες αετοφολιές στέκουν ακόμη. Σιωπηλές. Μάρτυρες μιας εποχής όπου το φως μιας φωτιάς μπορούσε να σώσει έναν ολόκληρο τόπο. Κι είναι φορές που όπως περνά κανείς από έναν τόπο τέτοιο, έτσι όπως πέφτει πάνω του της βίγλας η αιωνόβια σκιά,
ακούει θαρής φωνή, νανούρισμα παλιό να ψιθυρίζει. Ο αετός κοιμεί